αγωνία σου είχε πάρει τέλος. Αγωνία, εγώ, ασκεράσω. Εκεί που έπαψες να υποψιάζει τον κάθε άνθρωπο σαν πιθανό καβαλάρι και πήρε να γλυκένει η ψυχή σου, επάνω εκεί εμφανίζει ο γείτονας και σου τη λέει πουτάνα. Ήταν πουτάνα η μάνα μας. Σου αναστέλνει ξαφνικά το παρελθόν και στα γκρεμίζει όλα. Εγώ που σε ρωτάω, ήταν πουτάνα η μάνα μας. Πάνω που ανάσανες λιγάκι, σε γκρεμίζει. Ήταν πουτάνα η μάνα μας. Δεν ήξερε τι ήταν, ε. Αυτό σε βόλευε να ξέρει από τη μάνα. Δούλευε να μας αναθρέψει. Δεν ήταν μόνο αυτό, καταλαβαίνεις. Ήταν και γυναίκα. Μουλιάσανε τα χέρια της μέσα στα νερά και στα λουλάκια. Θυμάσαι όταν ήσουν στο ορφανοτροφείο των πατρών. Ξανασκαλοπάτια γεράσει μάνα μου. Εσύ λοιπόν στο ορφανοτροφείο των πατρών και εμείς σε δύο κάμαρες στην ιερά οδό. Χαίρεσε πριν την ώρα της τα ξανασκαλοπάτια. Εκεί τους έφερνε. Σταμάτα! Στη μία κάμαρα σχεδόν στην ιερά οδό. Σταμάτα σου είπα! Εκεί μπροστά στα μάτια μου σχεδόν στην ιερά οδό. Για δέξει είπε ο άλλος και την πλήρωσε ακριβά. Τώρα τα κόκαλά τους άπησαν στο χώμα. Την ίδια λέξη πλήρωσα κι εγώ. 12 χρόνια φυλακή, 12 χρόνια κάλυγο, το κατάλαβες! Η αλήθεια δεν ήρθες να μάθεις! Όλοι τους λέγανε ψέματα! Ας την πούμε ολόκληρη λοιπόν! Ας τελειώνουμε επιτέλους κι ό,τι γίνει! Σαν τα παιδιά της γειτονιάς σαν το λεπρό, κρυφογελούσαν τα τσακλάνια. Και μια μέρα στο σχολείο κάποιος με είπε μπάσταρδο. Άντε ρε μπάσταρδε μου κάνει, η μάνα μου είπε ότι είσαι μπάσταρδος. Άρπαξα μια πέτρα, του άνοιξα το κεφάλι. Τον πήρανε τα αίματα. Με διώξανε από το σχολείο. Αλλάξαμε και γειτονιά, όμως και εκεί τα ίδια. Κάναμε κέφι τα σερνικά. Τη ζήλευαν οι κότες. Ήταν όμορφη γριά στα νιάτα της. Τέτοια γυναίκα σαν κι αυτή δεν έχω ξαναδεί. Μέσα στα κουρέλια ήτανε και λαμποκοπούσε από χάρη και ομορφιά. Και από νοικοκυρά η πρώτη. Μας φοβολούσε όλο το σπίτι από τα μπαχάρια της. Να αποκοπούσαν τα σεντόνια από το λουλάκι. Και έφτιαγνε με τα χέρια της κάτι και ντύματα. Δεν χόρτενε το μάτι σου να τα μπανίσει. Αυτή ήταν η ιδέα μου, κατάλαβες. Δεν είναι μόνο αυτή, το ξέρεις. Αυτή ήταν η μάνα μου, δεν ήταν. Η μάνα μας που καβαλιότανε στην ιερά. Σταμάτα! Σταμάτα! Που έκανε έρωτα προς τα μάτια μου με τους αγαπητοί σου. Σταμάτα σου είπα! Μανάγκα, συγκεκλίστηκα στον εαυτό μου. Δεν ήθελα να δω κανέναν. Ένιωθα μίσος για όλους, τα σημικά, τους γείτονες, τα κουτσοπολιά. Μα πιο πολύ για αυτήν, πιο πάνω από όλους μισούσα τη μάνα μου. Τώρα καταλαβαίνω το λοιπόν. Και αυτή είχε όλη τη